Ένας από τους πιο εύκολα εκμεταλλεύσιμους χαρακτήρες των κόμιξ για την προώθηση μιας συντηρητικής ιδεολογίας ίσως είναι ο Captain America. Και αυτό δεν είναι κάτι το οποίο είναι δύσκολο να επιτευχθεί. Ο Steve Rogers είναι ένας ξανθός, Άριος, γεννημένος γύρω στο 1920 στην Αμερική, στενά συνδεδεμένη με τις παραδόσεις, ο οποίος κατατάσσεται στον Αμερικάνικο στρατό, εκπαιδεύεται στη στρατιωτική νοοτροπία, υπερασπιζόμενος την Αμερική και το Αμερικάνικο ιδεώδες. Λόγω κάποιων συγκυριών, γνωστών σε όλους σας θεωρώ, βρίσκεται σε μια σύγχρονη κοινωνία όπου πάρα πολλά πράγματα του φαίνονται διαφορετικά. Επίσης, και μόνο το όνομα Captain America, λοχαγός Αμερικής στα ελληνικά, δεν νομίζω ότι είναι ιδιαίτερα εύβυχο σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Παρ' όλα αυτά, και οι άνθρωποι που εκμεταλλεύονται προς όφελος μιας συντηρητικής ιδεολογίας στον χαρακτήρα, αλλά και αυτοί που τον αντιμετωπίζουν εντελώς αρνητικά λόγω των στοιχείων που προείπα, θεωρώ ότι δημιουργούν την άποψή τους λαμβάνοντας υπόψη τους μόνο κάποια επιφανειακά χαρακτηριστικά του και χωρίς επί της ουσίας να έχουν ασχοληθεί επαρκώς με αυτόν. Φυσικά, χωρίς να αρνούμε ότι το Captain America έχει χρησιμοποιηθεί κατά καιρούς ως μέσο εξύψωσης του εθνικού φρονήματος του αμερικάνικου λαού. Στη χώρα μας μπορεί οι περισσότεροι να εξοικειώθηκαν μαζί του τα τελευταία χρόνια λόγω των κινηματογραφικών ταινιών της Marvel, αλλά δεν θα πρέπει να αμελούμε ότι είναι ένας ήρωας με μακρά εκδοτική ιστορία σε εμάς, καθώς στη χώρα μας έχουν εκδοθεί πάνω από 200 ιστορίες του Volume 1 του τίτλου Captain America. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν δεν θα σας παρουσιάσω επί του συνόλου τις εκδόσεις του ήρωα στη χώρα μας, αλλά θα σας παρουσιάσω το περιοδικό Captain America Β περίοδου από τις εκδόσεις Καμπανά. Από το 1987 μέχρι το 1991, παράλληλα με την έκδοση του εβδομαδιαίου περιοδικού Spider-Man, οι εκδόσεις Καμπανά κυκλοφορούν και το μηνιαίο περιοδικό Super Spider-Man. Το Σεπτέμβριο όμως του 1991 αποφασίζουν να διακόψουν την κυκλοφορία του Super Spider-Man στο τεύχος 52 και 2 μήνες αργότερα, τον Νοέμβριο της ίδιας χρονιάς, ξεκινούν την κυκλοφορία του Captain America Β περίοδου. Ο όρος Β περίοδου χρησιμοποιείται σε αντιστοιχεία με τον αγγλικό Volume 2, καθώς οι εκδόσεις Καμπανά από το 1976 μέχρι το 1982 κυκλοφόρησαν μια πρώτη έκδοση του αντίστοιχου περιοδικού Captain America. Από το 1982 που σταμάτησαν αυτή την πρώτη έκδοση, οι ιστορίες του ήρωα συνέχισαν να κυκλοφορούν ως δεύτερες, πρώτες ή τρίτες ιστορίες στο περιοδικό Spider-Man. Η τελευταία ιστορία που κυκλοφόρησε εκεί ήταν στο τεύχος 496 τον Νοέμβριο του 1990. Η ιστορία αυτή αντιστοιχούσε στο αμερικάνικο τεύχος Captain America 375 και αξίζει να σημειώσω ότι είχε κυκλοφορήσει στην Αμερική μόλις 3 μήνες νωρίτερα. Αντιλαμβάνεστε ότι με μια τόσο μικρή χρονική διαφορά κυκλοφορίας στην χώρα μας, ένα παιδί εκείνη την εποχή είχε την δυνατότητα να διαβάζει τις ιστορίες του ήρωα πολύ πιο φθηνά και στην δική του γλώσσα, σχεδόν παράλληλα με τις αυθεντικές εκδόσεις. Προφανώς λοιπόν η διακοπή συμμετοχής στον ιστοριό του Captain America από το περιοδικό Spider-Man ενόχλησε κάποιους αναγνώστες, αλλά παράλληλα νομίζω μπορείτε να αντιληφθείτε και τον ενθουσιασμό τους έναν χρόνο αργότερα όταν μάθανε ότι η εκδοτική θα κυκλοφορήσει ένα νέο αυτόνομο περιοδικό Captain America. Από συντακτικής άποψης, η διακοπή αυτή, ενός χρόνου δηλαδή κυκλοφορίας ιστοριών του Captain America, δίνει στην εκδοτική την άνεση να διαχειριστεί ίσως καλύτερα τον χρόνο που έχει να επεξεργαστεί το υλικό που θα της ερχόταν από το εξωτερικό. Οπότε κάποιος καλόπιστα θα μπορούσε να δικαιολογήσει κιόλας την Καμπανά για αυτή την κίνησή της. Έλα όμως που η Καμπανά δεν επέλεξε να ξεκινήσει το νέο Captain America από εκεί που είχε σταματήσει το Spider-Man και στο πρώτο τεύχος κυκλοφόρησαν την ιστορία του αμερικάνικου Captain America 278. Γύρισαν δηλαδή την ιστορία 7 χρόνια και σχεδόν 100 τεύχη πίσω. Για να μην το παίζω όμως έξυπνος, προφανώς εγώ, αλλά πιστεύω και αρκετοί άλλοι αναγνώστες που είχαν την ίδια ηλικία με μένα τότε, δεν είχαμε καμία ιδέα για όλα αυτά που αναλύω εγώ τώρα. Αυτό που με ενδιέφερε ήταν ότι έβλεπα μια έγχρωμη έκδοση με ένα υπέροχο σχέδιο του Mike Zeck, που τότε δεν τον γνώριζα με το όνομά του, αλλά το σχέδιο αυτό το είχα ξαναδεί και με είχε εντυπωσιάσει στους μουσικούς πολέμους και στο περιοδικό Τιμωρός της Cobra Press. Ένα όμως πράγμα που πρόσεξα, δεν ήταν άλλωστε δύσκολο, ήταν ότι ξεκίνησα να διαβάζω ένα πρώτο τεύχος, το οποίο είχε μια ιστορία που είχε ξεκάθαρα και προηγούμενα τεύχη και η οποία προφανώς δεν ήταν η συνέχεια της ιστορίας που είχα σταματήσει στο Spider-Man. Η Καμπανά είχε επιλέξει να ξεκινήσει το νέο της περιοδικό από την μέση του run του J.M. DeMatteis στο αυθεντικό Captain America. Κάτι το οποίο δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό είναι ότι το run του J.M. DeMatteis στον Captain America αποτελεί μια από τις πιο ενδιαφέρουσες και ιδεολογικά πλούσιες περιόδους στην ιστορία του χαρακτήρα. Ο DeMatteis, γνωστός για την ψυχολογική του προσέγγιση και τον ανθρωπισμό που διαπνέει τη γραφή του, ανέλαβε έναν ήρωα που παραδοσιακά συμβόλιζε την αμερικάνικη υπερηφάνεια και τον μετέτρεψε σε φορέα προβληματισμού πάνω στην έννοια της ελευθερίας του ατόμου, της ευθύνης απέναντι στην κοινωνία και της αντίστασης σε κάθε μορφή αυταρχισμού, ακόμα και όταν αυτός κρύβεται πίσω από τη σημαία.
Στον πυρήνα των ιστοριών του DeMatteis, ειδικά στα πρώτα τεύχη, επικρατεί η ιδέα ότι η ελευθερία δεν είναι απλώς ένα πολιτικό δικαίωμα ή ένα εθνικό σύνθημα, αλλά μια προσωπική ηθική επιλογή. Ο Steve Rogers παρουσιάζεται ως άνθρωπος που δεν υπηρετεί τυφλά την κυβέρνηση ή τους θεσμούς, αλλά το ιδανικό της ελευθερίας και της δικαιοσύνης. Ο DeMatteis απομακρύνει τον ήρωα από τον στενό πατριωτισμό και τον τοποθετεί στο πεδίο του ανθρωπισμού. Ο Captain America δεν πολεμά υπερασπίζοντας το The American Way, αλλά για το δικαίωμα κάθε ανθρώπου να σκέφτεται, να αμφισβητεί και να ζει με αξιοπρέπεια. Στην περίοδο των ευχών που κυκλοφόρησε η καμπανά, η αλήθεια είναι ότι δίνεται μεγαλύτερη βαρύτητα στην υπόθεση των ιστοριών, αλλά δεν παύουν να υπάρχουν και τα υπόλοιπα στοιχεία. Στο πρώτο τεύχος, λοιπόν, έχουμε το τελευταίο κομμάτι μιας ιστορίας με κύριο αντίπολο τον Baron Zemo. Για να μπορέσει ο Captain America να φτάσει σε αυτόν, θα πρέπει να εξολοθρεύσει μια ντουζίνα αποκρουστικών όντων. Τα όντα αυτά όμως δεν είναι άψυχα δημιουργήματα του Βαρώνου. Είναι απλοί άνθρωποι που έχουν μεταλλαχθεί από τον Βαρώνο, οπότε ο Captain America θα πρέπει να βρει έναν τρόπο να τα σταματήσει, χωρίς όμως να ασκήσει βία απέναντί τους, γιατί κανένα δεν ευθύνεται άμεσα για τη συμπεριφορά του. Μια απλή παραβολή για την αντιμετώπιση ανθρώπων που έχουν επηρεαστεί από λαοπλάνους, όπου η βία σίγουρα δεν είναι λύση. Δεν σταματά όμως εκεί. Όταν οι δυνάμεις της SHIELD εισέρχονται στη βάση, ως προστάτες της ένομης τάξης, πυροβολούν ανεξέλεγκτα τους πάντες. Πράγμα που εξοργίζει τον Captain America και παρόλο που καταφέρει να τους σταματήσει, δεν συμφωνεί καθόλου με τον τρόπο δράσης τους. Τα εξώφυλλα σε όλη τη σειρά είναι ταυτόσιμα με τα αυθεντικά, χωρίς να γίνεται η παραμικρή επεξεργασία. Ακόμα και τα λόγια παραμένουν στα αγγλικά. Η αρχική τιμή ήταν στις 150 δραχμές με 15ημερη έκδοση, ενώ εσωτερικά του εξωφύλλου υπάρχει μια αφίσα με ήρωες της Marvel. Στο πρώτο αυτό τεύχος έχουμε τον Daredevil αντιμέτωπο με τον George Prufrock, a.k.a. Lifeform. Όχι, δεν είναι ο Man-Thing, με υπογραφή του Πάνου Παχνέλη. Ένα σκίτσο παρμένο από το εξώφυλλο του Annual του Daredevil νούμερο 6. Αναμενόμενα βέβαια υπάρχει και λάθος, αφού στην αφίσα αναγράφεται περιοδικό Spider-Man και όχι Captain America. Το κάθε τεύχος συμπληρώνεται και με κάποιες σελίδες ποικίλης ύλης, όπου συνήθως σημειώνεται και σε ποια αυθεντικά τεύχη αντιστοιχούν οι ιστορίες που περιέχει. Ως δεύτερη ιστορία σε αυτό το τεύχος έχουμε μια ιστορία Avengers, όπου εδώ φαίνεται να έχουν κάνει καλύτερη δουλειά από συντακτικής άποψης, καθώς η ιστορία αυτή αντιστοιχεί στο The Avengers Volume 1 215, το οποίο είναι το αμέσως επόμενο από αυτό που είχαν εκδώσει στο Spider-Man 540 πριν 2 μήνες. Την τελευταία δηλαδή ιστορία των Avengers που είχαν εκδώσει σε εκείνο το περιοδικό. Στα επόμενα δύο τεύχη, 2 και 3, έχουμε τα απόνερα της ιστορίας με τον Baron Zemo και την επανεμφάνιση του Scarecrow. Ένας δευτεροκλασσάτος κακός της Marvel, όπου όμως ο DeMatteis καταφέρνει με έναν σε εισαγωγικά πολύ απλό τρόπο να τον κάνει άκρος επικίνδυνο. Ο DeMatteis έχει αποδείξει χρόνια τώρα, αν και τότε ήταν ακόμα στις αρχές του, ότι δεν φοβάται να σκοτώσει χαρακτήρες εντός των ιστοριών του. Έτσι, η επανεμφάνιση του Scarecrow συνδυάζεται με αρκετούς θανάτους αθώων ανθρώπων. Επίσης όμως ο DeMatteis δεν φοβάται να εισάγει στις ιστορίες του και ανοιχτά γκέι ανδρικούς χαρακτήρες. Στην αρχή του run του είχε εμφανίσει τον Arnold Roth, έναν συμμαθητή του Steve Rogers από το σχολείο κατά τη διάρκεια του Μεσοπολέμου, ο οποίος προφανώς πλέον είναι γύρω στα 50 κάτι και μαζί με τον ανοιχτά σύντροφό του Michael Beck μπλέχτηκαν στα σχέδια του Baron Zemo. Εδώ παρακολουθούμε μια συναισθηματικά δυνατή σκηνή πάνω από τον τάφο του Michael Beck που σκοτώθηκε στα γεγονότα με τον Baron Zemo, με τον Arnold να δείχνει μεγαλείο ψυχής και χαρακτήρα κατσαδιάζοντας τον Steve Rogers για τις σκέψεις του. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να διευκρινίσω ότι ποτέ ο Steve Rogers δεν κάνει την οποιαδήποτε νήξη για την ερωτική σχέση του φίλου του. Σε μια ιστορία που είναι γραμμένη το 1982 επί προεδρίας του Ronald Reagan στις ΗΠΑ. Στο τεύχος 3, ως δεύτερη ιστορία, δεν έχουμε μια ιστορία Avengers, αλλά ξεκινάει το περιοδικό να βάζει ιστορίες του Daredevil. Πάλι στο πλαίσιο μιας σωστής οργάνωσης, η καμπανά κυκλοφορεί την ιστορία του αυθεντικού Daredevil Volume 1 223, το οποίο είναι το επόμενο από εκεί που είχαν σταματήσει το περιοδικό Spider-Man στο τεύχος 491, λίγο πάνω από έναν χρόνο πριν. Αυτή η εκδοτική συνέπεια είναι κάτι που δεν μας έχει συνηθίσει η καμπανά. Οι ιστορίες του Daredevil θα συνεχίσουν να εκδίδονται από εδώ και πέρα ως δεύτερες σταθερά μέχρι τη διακοπή του περιοδικού. Στα τεύχη 4 έως 6 έχουμε την επανεμφάνιση του Jack Monroe, του δεύτερου Μπάκι κατά τη διάρκεια του 1950, ο οποίος μετά από παρότρινση του Nick Fury θα φορέσει τη στολή του Nomad για να βοηθήσει τον Captain America να σταματήσει τα σχέδια της Madame Viper. Η Viper θέλει να χρησιμοποιήσει μια μετάλλαξη της βουβονικής πανόλης για να θανατώσει όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους. Στόχος της είναι η πλήρης ανατροπή της απεισμένης κοινωνίας και η δημιουργία μιας νέας τάξης πραγμάτων υπό τον έλεγχό της, ενώ ήδη έχει καταφέρει να αγμαλωτήσει τον Captain America και τον έχει εκθέσει σε ένα είδος παραισθησιογόνου ναρκωτικού. Κλασικά tropes του J.M. DeMatteis, τα οποία θα εξελίξει στη διάρκεια των χρόνων, είναι η έκθεση σε παραισθησιογόνα, οι ενοχικές αναμνήσεις, η παιδική ηλικία, συνήθως με κακοποιητικούς γονείς, και η ψυχολογική αντιμετώπιση του θανάτου αγαπημένων προσώπων. Έτσι και εδώ, ένα κομμάτι της ιστορίας επικεντρώνεται σε αυτά.
Αναμενόμενα, η Viper στο τέλος της ιστορίας ητάται, αλλά ο Steve Rogers μένει προβληματισμένος. Αντιλαμβάνεται ότι η Αμερική που προστατεύει έχει έντονα προβλήματα όσον αφορά τη διαφθορά, την αλαζονία και τον φόβο. Επιλέγει όμως να πιστεύει πως αξίζει να αγωνίζεται για ένα καλύτερο κόσμο. Η ιστορία αυτή είναι ακόμη ένα δείγμα του ότι ο Captain America λειτουργεί ως κριτικός καθρέφτης της αμερικάνικης κοινωνίας και όχι ως υπερασπιστής του status quo. Όσον αφορά τις ιστορίες του Daredevil, βρισκόμαστε χρονικά λίγο πριν την επιστροφή του Frank Miller στον τίτλο, όπου το σχέδιο έχει ήδη αναλάβει ο David Mazzucchelli και οι ιστορίες είναι αρκετά σκοτεινές και ώριμες. Τα αντίστοιχα social media για τα παιδιά της εποχής, σε αυτού του είδους τα περιοδικά, θα μπορούσα να πω ότι ήταν οι σελίδες ποικίλης ύλης. Μέσα από την στήλη αλληλογραφίας, οι πιο θαραλέοι νεαροί αναγνώστες και ίσως λίγο μεγαλύτερης ηλικίας εξέφραζαν ελεύθερα την άποψή τους αναφορικά με το περιοδικό, τόσο σχολιάζοντας τα σενάρια των ιστοριών, όσο και ασκώντας έντονη κριτική στην ίδια την εκδοτική και στους εργαζόμενους της. Οφείλω όμως να το δώσω στην καμπανά και στον Πάνο Μπαχνέλη, δημοσίευσε και απάντησε ευγενικά σε πολύ επιθετικά γράμματα. Βασικό κομμάτι επίσης των σελίδων ποικίλης ύλης ήταν και οι συνεργασίες αναγνωστών. Πάρα πολλά τα reviews των παιχνιδιών από την Arachnophobia Team, εδώ και στο περιοδικό Spider-Man και πολλές οι συνεργασίες από ανθρώπους που πλέον είναι λίγο πιο ευρέως γνωστοί. Ενδεικτικά, στο 5ο τεύχος υπάρχει το άρθρο Mutant Mania και ο Θεός να μας βοηθήσει, του Ηλία Κατριτζιανόγλου. Ο Ηλίας, στο πλαίσιο που μας απασχολεί, είναι ο ιδρυτής του Comicdom, ένας εκ των 4 διοργανωτών του Comicdom Con Athens, σεναριογράφος κόμιξ και διευθυντής εκδόσεων της Comicdom Press. Στο ίδιο τεύχος όμως υπάρχει και η παρουσίαση της ταινίας Terminator 2 Judgment Day από τον Αλέξανδρο Πέτρακα. Ίσως το όνομα Αλέξανδρος Πέτρακας σήμερα στους κομιξόφιλους να μην παραπέμπει σε κάτι σχετικό, αλλά ο Πέτρακας για τα παιδιά της γενιάς μου αποτελεί ένα ορόσημο. Μέσα από τις μεσημεριανές και βραδινές εκπομπές του στο ραδιόφωνο του Geronimo Groovy, αλλά και τις τηλεοπτικές του εμφανίσεις στο Geronimo Groovy TV. Αν δεν κάνω κάποιο λάθος, εξακολουθεί να κάνει εκπομπές στο ραδιόφωνο, στον Athens Free Radio, ένα σταθμό που έχει φτιαχτεί από τα ίδια παιδιά που ήταν στο Geronimo Groovy. Και επίσης, πάλι αν δεν κάνω λάθος, κάνει και παραστάσεις stand-up. Να σημειώσω ότι το χιούμορ του είναι έντονα σεξουαλικό. Ο Αλέξανδρος Πέτρακας επίσης είναι και πολύ καλός στο σχέδιο, παρόλο που δεν νομίζω ότι έχει ασχοληθεί με κάποια έκδοση. Και επειδή νιώθω ότι τον αδικό με το να τον αναφέρω από μια παρουσίαση ταινίας, να συμπληρώσω ότι οι συνεργασίες του αφορούσαν κυρίως θέματα παρόμοια με τη στήλη Τα Μυστήρια του Σύμπαντος. Και επειδή το ξαναδιάβασα για το βίντεο αυτό, ανάθεμα πόση όρεξη είχε και κάθισε και έγραψε 4 μέρη ανάλυση μυθολογίας Κθούλου. Φυσικά χωρίς την ύπαρξη του ίντερνετ και φυσικά χωρίς να καταλαβαίνω εγώ, ακόμα και σήμερα, τι καταγράφει. Στα τεύχη 7 και 8 θα μπορούσα να πω ότι υπάρχουν 2 filler ιστορίες σε σχέδιο του Σαλ Μπουσέμα και οι 2 όμως έχουν το ενδιαφέρον τους. Η μία επικεντρώνεται στην κακοποιητική συμπεριφορά ενός πατέρα και την λάθος αρχικά αντιμετώπιση της καταστάσεως από έναν Captain America που έχει μεγαλώσει σε μια άλλη εποχή με διαφορετικές προσλαμβάνουσες, και η δεύτερη στην απώλεια ενός φίλου και ενδάλματος του Captain America, ο οποίος καταλήγει στο νοσοκομείο πάσχοντας από καρκίνο. Αν αυτές οι 2 ιστορίες σας φαίνονται ψιλοαδιάφορες, τα συγκεκριμένα τεύχη αποκτούν μια ιστορική αξία, γιατί στην δεύτερη ιστορία του τεύχους 7 ξεκινάει μία από τις πιο εμβληματικές ιστορίες του Daredevil, το Daredevil Born Again. Δεν θα κάτσω όμως εδώ τώρα να πω κάτι, θα πω 2 πράγματα σε λίγο. Αλλά να αναφέρω ότι έχω κάνει ολόκληρο βίντεο για τη συγκεκριμένη ιστορία και το link υπάρχει στην περιγραφή. Τα επόμενα 4 τεύχη, 9, 10, 11 και 12, παίζει να είναι το απόλυτο παράδειγμα των κόμιξ και όχι μόνο, ίσως και όλης της pop κουλτούρας της δεκαετίας του 1980. Εμείς βέβαια τα βλέπουμε αυτά μαζεμένα εκδοτικά το 1992, γιατί πάντα στην Ελλάδα ήμασταν λίγο πίσω. Στις ιστορίες του Captain America κυκλοφορούν την ιστορία Deathlock Lives. Μια action sci-fi περιπέτεια όπου ο Deathlock, ένας χαρακτήρας μισός άνθρωπος μισός μηχανή, επιστρέφει στη δικιά μας εποχή από ένα δυστοπικό μέλλον για να αποτρέψει τα γεγονότα που θα φέρουν την καταστροφή του κόσμου. Ο Captain America μπλέκεται στην υπόθεση, καταλήγει και αυτό στο μέλλον μαζί με τον Deathlock για να ηγηθούν τη επανάσταση των ανθρώπων εναντίον των μηχανών. Κάτι ενδιάμεσο δηλαδή από Terminator, Robocop, Warriors, Universal Soldier και οποιαδήποτε άλλη ταινία λάτρεψαν οι νέοι εκείνη την εποχή. Περισσότερες όμως πληροφορίες για τη συγκεκριμένη ιστορία μπορείτε να βρείτε στο αντίστοιχο βίντεο που έχω κάνει. Και για αυτό το βίντεο, link θα βρείτε και πάλι στην περιγραφή. Στις δεύτερες ιστορίες συνεχίζεται το Daredevil Born Again, μια σπουδαία ιστορία που αποτελεί ένα από τα πολλά παραδείγματα ενηλικίωσης γενικότερα της pop κουλτούρας στα τέλη της δεκαετίας του 1980, καθώς αρχίζουν να εκδίδονται ευρέως ιστορίες που δεν απασχολούν μόνο παιδιά μικρής ηλικίας, αλλά και μεγαλύτερους πλέον, με ιστορίες που έχουν βάθος και πολυπλοκότητα χαρακτήρων και οι οποίες ξεκίνησαν να αποδεικνύουν ότι οι πιο βαθιστόχαστες, ας πω, ιστορίες δεν αποτελούν εξαίρεση στον κανόνα, αλλά μέρος αυτού. Το πιο ενδιαφέρον θέμα όμως για τις ελληνικές εκδόσεις κόμιξ εκείνη την εποχή έρχεται από τις σελίδες ποικίλης ύλης του τεύχους 9 και συγκεκριμένα από την στήλη αλληλογραφίας. Ένας αναγνώστης στο τέλος του γράμματος του γράφει: Μια παράκληση. Σας παρακαλώ πολύ να δημοσιεύσετε την επιστολή των 122. Αν δεν την έχετε εσείς, παρακαλώ κάποιον αναγνώστη που την έχει να τη στείλει στο περιοδικό για να δημοσιευτεί. Και ο Πάνος Παχνέλης, ανάμεσα σε άλλα, του απαντά:
δεν νομίζω πως η επιστολή του 122 παρουσιάζει κανένα ενδιαφέρον και η δημοσίευσή της θα μας έκλεβε πολύτιμο χώρο. Όχι και δεν έχει κανένα ενδιαφέρον, κύριε Παχνέλη, και μόνο η αναφορά σε κάτι τέτοιο δημιουργεί μια ίντριγκα που σε κάνει να θέλεις να μάθεις τι έχει συμβεί. Γι' αυτό, εγώ, 33 χρόνια μετά, θα σας εξηγήσω τι ήταν αυτή η επιστολή. Στις 4 Φεβρουαρίου του 1989 στάλθηκε μια επιστολή υπογεγραμμένη από 122 άτομα, κυρίως από την Κόρινθο και την Αγία Παρασκευή, προς την Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος, με κοινοποίηση σε 17 εφημερίδες και 6 περιοδικά. Σύμφωνα με τα αναγραφόμενα εντός της επιστολής, υπάρχει σοβαρότατο πρόβλημα στην ελληνική κοινωνία, γιατί στα περίπτερα κυκλοφορούν κόμιξ τα οποία απευθύνονται και αγοράζονται από παιδιά προσχολικής και σχολικής ηλικίας. Με την ανάγνωση αυτών των κόμιξ, τα παιδιά δηλητηριάζονται και εξοικειώνονται από μικρά στην βία, στην επιβολή του ισχυρού, όχι του δίκαιου, στην ασχήμια, στην εξωπραγματικότητα, στις φοβίες και τις ψυχικές διαταραχές. Ενώ τρομερή ήταν η απελή που αναγράφεται στην τελευταία σελίδα στο εξώφυλλο του περιοδικού Spinter Human, όπου μια αποκρουστική φιγούρα λέει προς τα παιδιά: ψάξε κάθε 15 μέρες ένα απίθανο περιοδικό σε περιμένει τη σειρά, γιατί αλλιώς θα ψάξω να σε βρω εγώ. Μην ξεχνάς να αγοράσεις και όλους τους τόμους μας. Φυσικά, περιοδικό με τίτλο Spinter Human δεν υπήρχε. Αναφέρονταν στη διαφήμιση στο πιστόφυλλο του περιοδικού X-Men της Mammoth, και η αποκρουστική φιγούρα ήταν ο Luke Cage. Αυτό λοιπόν που υποστήριζαν ήταν ότι πίσω από όλα αυτά τα περιοδικά κρύβεται καμουφλαρισμένος ο Απολύων και ότι η Εκκλησία και οι χριστιανοί έπρεπε να κάνουν κάτι για αυτό. Φαντάζομαι χρησιμοποίησαν την ονομασία Απολύων ως αρκετά ψαγμένη στο θέμα και δεν αναφέρθηκαν απευθείας στο Σατανά, γιατί ο Απολύων είναι ένας δαίμονας και όχι ο ίδιος ο Σατανάς εντός της Αποκάλυψης του Ιωάννη. Τέλος πάντων, τα συμπεράσματα δικά σας. Το αν έγινε τελικά κάτι λόγω αυτής της επιστολής, μάλλον δεν θα το μάθουμε ποτέ, αλλά το πιθανότερο είναι ότι δεν έγινε απολύτως τίποτα. Στα τεύχη 13 και 14 θα μπορούσα να πω ότι έχουμε δύο σχετικά filler ιστορίες, αν και η ιστορία του τεύχους 13 αποτελεί την εισαγωγή στο τελευταίο arc του Ντιματέης, το οποίο θα ολοκληρώσει όλο του το run και θα κλείσει με την επανεμφάνιση του Red Skull. Γεγονότα που δεν θα προλάβουμε ποτέ να δούμε σε αυτό το περιοδικό της Καμπανά, αφού το τεύχος 14 που κυκλοφόρησε την 1η Αυγούστου του 1992 είναι και το τελευταίο που είδαμε στα περίπτερα. Δυστυχώς, κανένα από τα δύο τελευταία τεύχη δεν έχει σελίδες ποικίλης ύλης, οπότε δεν είχαμε καμία ενημέρωση για την επερχόμενη διακοπή του τίτλου. Για να προλάβω όσους από εσάς που πιθανόν να συνδυάσετε το μυαλό σας στην επιστολή των 122 με την διακοπή του περιοδικού, να επαναλάβω ότι η επιστολή στάλθηκε το 1989 και το περιοδικό σταμάτησε το 1992. Και ότι η επιστολή δεν αφορούσε μόνο τα περιοδικά της Καμπανά, αλλά γενικά τα κόμιξ με υπερήρωες που κυκλοφορούσαν στη χώρα μας. Οπότε, αν είχε συμβεί κάτι, θα είχε επηρεάσει όλους τους τίτλους και σίγουρα θα το είχαμε μάθει. Εξάλλου, υπάρχει άλλο ένα περιστατικό για το οποίο ο Πάνος Παχνέλης θα κάνει αναφορά και στο νομικό τμήμα της εκδοτικής, το οποίο όμως περιστατικό ίσως σας το περιγράψω σε κάποιο άλλο βίντεο. Αν σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο, στα παπάρια μου. Αν θέλετε να βλέπετε και άλλα βίντεο με παρόμοιο περιεχόμενο, και πάλι στα παπάρια μου. Αν όμως θέλετε να σημειώσετε το παραμικρό, αφήστε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο. Η κυκλοφορία του περιοδικού Captain America ήταν αρκετά σύντομη, συνολικά λιγότερο από ένα χρόνο, παρόλο που από το τεύχος 9 και έπειτα από 15ήμερο είχε γίνει μηνιαίο. Οι ιστορίες του Captain America δεν ήταν καινούριες για ένα μεγάλο μέρος του κοινού, ήταν όμως από μια πολύ ενδιαφέρουσα περίοδο του ήρωα. Μια περίοδο που σε ένα βαθμό έκανε ξεκάθαρο ότι ο Captain America δεν είναι το πρόσωπο της εξουσίας, αλλά ο καθρέφτης των καλύτερων ανθρώπινων αξιών, ένας ήρωας που απορρίπτει τη μυσαλλοδοξία και υπερασπίζεται τη δημοκρατία ως ζωντανό, εξελίσσιμο ιδανικό. Δεν είναι όμως και ένας αλάνθαστος στρατιώτης. Είναι ένας χαρακτήρας που αναζητά το νόημα της δικαιοσύνης σε έναν κόσμο γεμάτο ηθικές αντιφάσεις. Όχι απλώς ως ένα σύμβολο, αλλά ως πρότυπο κριτικής σκέψης και συναίσθησης. Το σύμβολο όμως αυτό, όσο και να προσπαθούν οι συγγραφείς μέσα από τα σενάριά τους, δεν θα μπορέσει ποτέ ευρέως να αποσυνδεθεί από τη γενέτειρά του την Αμερική. Ό,τι και αν σημαίνει για τον καθένα αυτό.